Xurinet έχει. Τι έχει? Έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε λόγους πουνάει παιδιά. Ναι, έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε πόλεις, χωριά, θάλασσες και νησιά. Έχει σήμα καμπάνα. Να πεις φιλιά στην κομπελιά, να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις κερατάδι μια μαλλιά. Για SMS στις ερημιές, να παραγγείλεις και πάψει μέση του πουθενά. Για να σου πει μαμά πως γίνονται τα γεμιστά.